με την πόντια το Γ1, η Μαρία, ο Νίκος και η Αναστασία. Ένα καταπληκτικό τμήμα. Μου τα κερδίζει όλα στο τσάκ, αλλά τα κερδίζει όμως, αυτό έχει σημασία. Η Αγγελική και ο Μιχάλης για ακόμα μια φορά στο ρήμα, για ακόμα μια φορά. Λοιπόν, ποιος φεύγει? Έφυγες, Μιχάλη. Σε ευχαριστώ για τη συμμετοχή σου, μένει η Αγγελική. Και από την πόντια ποιος μένει? Θα κάτσει ο Νίκος. Περάστε παρακαλώ, κορίτσια. Κανονικά έπρεπε να συνοδεύσετε το Μιχάλη, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν. Θα μου τα λες δυνατά, μόνο αυτό σου λέω. Πάμε, 3 από τις 5 τις πιο δύσκολες. Βάλε μου μουσικές να πούμε δυνατά, 3 από τις 5. Τις δύσκολες βάλε. Σου έφυγε ένα τράκερ. Οι ερωτήσεις είναι πόσες? 3 από τις 5. Μ' αρέσει που ξέρετε τους όρους του παιχνιδιού. Και πιάνω θα ξέρω εγώ τι είναι το χαρτί. Εντάξει. Η Αγγελική έτοιμη, ο Νίνος έτοιμος. Ευχαριστώ. Και το κοινό μας πανέτοιμο. Η Αγγελική από το 4ο το τμήμα Γ6 και ο Νίκος από την πόντια το Γ1. Ξεκινάμε με τις ερωτήσεις της Αγγελικής στον Νίκο. Νίκο, μήπως ξέρεις να μου πεις τι ήταν η Μυρτιώτισσα? Θεά. Η Μυρτιώτισσα ήταν ποιήτρια. Επόμενη ερώτηση. Ποιον χαρακτηρίζουμε αγλαό? Λέμε αυτός είναι αγλαός. Δηλαδή είναι... Αυτό που έχει λόγο έκφρασης. Όχι, αυτός είναι λαμπρός, είναι φωτεινός, αγλαός. Σύμφωνα με ποια ώρα ρυθμίζει όλος ο κόσμος τα ρολόγια του? Με την ώρα... Greenwich. Τι χειμερινή. Greenwich. Greenwich. Greenwich δεν παίρνεις βαθμούς, η Αγγελική έκανε καλή επιλογή. Οι ερωτήσεις του Νίκου τώρα στην Αγγελική έτοιμη. Έτοιμη, πάμε. Μήπως θέλεις να μου πεις τι ήταν ο Αμαντέο Μοντιλιάνη? Με λίγα λόγια ψάχνουμε την ιδιότητα του Αμαντέο Μοντιλιάνη. Παρακαλώ. Ήταν, εδώ σε μένα. Ζωγράφος. Yes, 10 βαθμούς. Ο Αμαντέο Μοντιλιάνη ήταν ζωγράφος. Μεταξύ άλλων και γλύπτης ήτανε. Μήπως ξέρεις να μου πεις ποια είναι η πρωτεύουσα της Ταϊλάνδης? Εδώ. Έλα, κλείτο μου. Της Ταϊλάνδης η Γκόγκ. Δεν παίρνεις βαθμούς. Καλά, όχι ότι άμα μου λέγες Γκόγκ θα παίρνεις, αλλά ξέρεις. Καταλαβαίνεις. Μήπως θέλεις να μου πεις πώς τον λέγανε αυτόν τον πρώτο Σοβιετικό, ο οποίος ταξίδεψε στο διάστημα? Ταξίδεψε. Και ήταν Σοβιετικός. Τον λέγανε Γιούρι Γκαγκάριν. Με 10 καλά είσαι. Χτυπήστε εργαλεία, πάμε χειροκροτήματα, έτσι να γίνουν όλα ανάκατα. Και εδώ κρίνονται τα πάντα. Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι θα δούμε ένα ωραίο παιχνίδι. Ο Νίκος από την Πόπια, η Αγγελική δυνατά και δυναμικά από το 4ο το τμήμα Γ6. Πάμε. Ποια είναι η πρωτεύουσα του νομού Αργολίδος? Αργολίδα. Πρωτεύουσα. Μισό. Πρέπει εγώ κάνουμε και ένα, αλλά δεν είναι το θέμα. Νομίζω πέρασε το μισό. Μόλις πέρασε και το ένα. Το Ναύπλιο. Κανείς δεν παίρνει βαθμούς. Από ποια χώρα κατάγεται ο ζωγράφος Πικάσο? Ισπανός. Ισπανός είναι ο Πικάσο. Πείτε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ, υπάρχει και σε εικόνες, μήπως γνωρίζετε τι σκότωσε ο Άγιος Γεώργιος? Δράκο. Δράκο, ναι. Δράκο. Ποια λέξη περιγράφει έναν αριθμό
που παριστά μία αναλογία ή μία διαίρεση δύο ακέραιων αριθμών. Με μία λέξη αυτό λέγεται... Διαίρεση. Όχι. Θες άλλη μία? Ναι. Ποια λέξη περιγράφει έναν αριθμό που παριστά μία αναλογία ή μία διαίρεση δύο ακέραιων αριθμών? Αυτή η λέξη λέγεται... Θα τρελαθείς τώρα. Το βρήκες ή ακόμα? Λέγεται... Έλα το κοινό, λέγεται... Πλάσμα. Πλάσμα λέγεται, παιδιά. Παριστά μια αναλογία, μια διαίρεση δύο ακεραίων αριθμών. 2/10, ας πούμε. Μήπως ξέρετε να μου πείτε τι έχει κάποιος που πάσχει από κύφωση? Κύφωση, τι κάνει? Δεν βλέπει. Αυτό είναι τύφλος. Κύφωση είναι... Τι καμπουριάζει. Κύφωση. Κάτι πρέπει να κάνω με αυτά τα παιδιά, κάπως πρέπει να τα ανεβάσετε λίγο γιατί δεν βλέπω να... Υπάρχει ένα άγχος διάχυτο, με έχει αγγίξει και εμένα, μέχρι εδώ το έχω φέρει, λοιπόν κανονίστε, Μήπως θέλετε να μου πείτε τι ήταν η Αμάλφια σύμφωνα... Κατσίκα. Εντάξει, ήταν η Αμάλφια. Οι βαθμοί πάνε στην Πόμπια. Και μήπως ξέρουμε την τετραγωνική ρίζα του 80, Το 9. Οκ, το 9. Σε ποιο νησί του Ιωνίου βρίσκεται το Ποντικονήσι? Τι θα αυτό? Όχι στη Ζάκυνθο. Βρίσκεται... Στην Κέρκυρα. Κέρκυρα με το... Ποντικονήσι. Αυτό στην Κέρκυρα, καλά το πες. Σωστά, 10 βαθμοί. Έχει ερωτήσει ακόμα. Μου φεύγουν κιόλας εδώ. Προσέξτε. Προσέξτε. Ποιο μήνα γυρίζουμε τα ρολόγια μας μία ώρα πίσω? Νίκο. Τον Αύγουστο. Όχι. Τον Οκτώβρη, ναι. 10 βαθμοί. Έχουμε ακόμα 3 ερωτήσεις. Έχουμε ακόμα δηλαδή να παίζουμε εδώ μέχρι μεθαύριο. Λοιπόν, ακούστε. Ποια λέξη χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες το 1940 για πολεμική κραυγή? Το Ράους. Όχι το Ράους. Οι Έλληνες είπαν. Εδώ εμένα, Αγγελική. Οι Έλληνες χρησιμοποιούσαν μια ιαχή. Αού. Αού. Ουσκ. Λοιπόν, Ουσκ. με το 3 το κοινό. 1, 2, 3. Αέρα. Λοιπόν, το κοινό είναι καταπληκτικό. Το κοινό μας είναι καταπληκτικό. Έχουμε 2 ερωτήσεις, 2 ερωτήσεις. Και πάμε. Ποιο ήταν το μικρό όνομα της Μπουμπουλίνας? Λασκαρίνα. Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα, ναι. Τελείωσε. Παρακαλώ, υπόπια στον επόμενο γύρο, συγχαρητήρια. Μπράβο. Χαιρετηθείτε όλοι. Μπράβο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μείνετε εδώ γιατί έχουμε δελτίο ειδήσεων. Θα τα ξαναπούμε αύριο. Παίξατε όλοι καταπληκτικά. Γεια σας. Περάσαμε πολύ ωραία, κερδίσαμε, χαίρομαι γι' αυτό. Εύχομαι να πάνε όλα τα παιδιά στις Πανελλήνιες όπως θέλουν και να περάσουν ό,τι θέλουν. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Μας άρεσε σε όλους. Συγχαρητήρια στην αντίπαλη ομάδα και ότι εύχομαι καλή επιτυχία στις Πανελλήνιες. Ήταν πολύ ωραίο, ήρθε η αγωνία, κερδίσαμε. Ευχαριστούμε πολύ και στο επόμενο γύρο. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Μπράβο που κερδίσανε.
Εντάξει, πιστεύω ότι καλά παίξαμε. Ευχαριστούμε πολύ και όλες τις Πανελλήνιες. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Αυτό. Ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ ενδιαφέρον. Εύχομαι στα παιδιά καλή επιτυχία και γενικότερα σε όλα τα παιδιά καλή επιτυχία στις Πανελλήνιες τους. Και Συγχαρητήρια στην αντίπαλη ομάδα. Δυστυχώς δεν κερδίσαμε. Δεν πειράζει, δεν συνεχίζεται. Καλή επιτυχία στις Πανελλήνιες. Ευχαριστώ πολύ.